Έλα, Γιώργο, πώς δεν βλέπεις την Μπαρτσελόνα με τσαχτά? Φίλε μου, το βλέπω over το μάτσι. Εκτός αν έχει τα κέφια του Ρούνι και βάλει κανένα γκολάκι. Πάντως, τι το έχεις παίξει, για πες. Εγώ το έχω παίξει άσο. Εσύ τι λες, Μάρκο? Άσο την Τζέσι. Ναι. Εντάξει. Η Τζέσι έχει όπλο τον Τούρες. Εντάξει. Ξανθός ο μαλάκας, αλλά τα βάψε πάλι. Μιλαχρινά. Γι' αυτό έχει χαζοκολλία, ρε μάπε. Η Μάρτον δηλαδή. Του βάζει το πούστιμα δυο τέρμα. Του βάζει όργια κάνει μπροστά. Ο άλλος ο Ανελικά, ο Αράπης. Τίποτα. Χαζοκολλής. Την άλλη μάζι θα ρίξει τον Περμπάντη. Τον Πεκρούλιακα. Που αν θυμηθεί βάζει κανένα κουλόπους της. Και προχθές που λέτε.